Σήμερα θα φτιάξουμε μια καρυδόπιτα με ταχίνι νηστίσιμη. 500 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι φρέσκο. Θα βάλω 300 γραμμάρια ζάχαρη. Θα την ανακατέψω. Θα βάλω 200 γραμμάρια ταχίνι. Θα βάλω ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Θα φρίζει λίγο. Θα βάλω ξύσμα από ένα λεμόνι. Θα βάλω μισή κούπα κονιάκ. Μισή κούπα. Βανίλια. Θα βάλετε 2 βανίλιες. 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Καρυδάκι 100, καρύδι το έχω βάλει στο μούλτι, 150 γραμμάρια. Και τώρα θα προσθέτω λίγο το αλευράκι, αλεύρι που φουσκώνει μόνο του είναι. Και μία πρέζα αλάτι. Θα βάλω και 60 γραμμάρια σταφίδες, εμένα είναι κράμπερι, ό,τι σταφίδα θέλετε μπορείτε να βάλετε. Το αλευράκι ήταν 500 γραμμάρια. Θα προθερμάνω το φούρνο, έχω προθερμάνει το φούρνο στους 180 στις αντιστάσεις. Λογικά περίπου 1 ώρα θέλει ψήσιμο. Ωραία. Λοιπόν, θα βάλω στο ταψάκι λίγο νεράκι. Θα ρίξω λίγο σμιγδάλι ψηλό για να μην κολλήσει. Το ταψάκι είναι 20 επί 30 εκατοστά. Έτοιμο. Τώρα θα το βάλω στο φούρνο στους 180 για περίπου 1 ώρα.
Είναι έτοιμο, μου πήρε 50 λεπτά να ψηθεί. Έχω βάλει ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι με μία κουταλιά της σούπας, μία κουταλιά της σούπας χλιαρό νεράκι, το διαλύω. Θα λείψω το κέικ μου, την καρυδόπιτα. Και έχω φυλάξει και λίγο καρυδάκι. Αφήνουμε το κέικ να κρυώσει και μετά το κόβουμε. Καλή επιτυχία! You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there.